να σκάσεις. Πιστεύω εις έναν Θεόν, Πατέρα Παμφαγάτορα, ποιητή τζατζικιού και χτυπητής, φαγόντετε πάντων και αδιακρίτως. Και εις ένα Κύριο τυραμισού Χριστό, τον Υιό του Θεού το μονοφαγά, τον εκ του Πατρός χωνεψέντα, προπάντων των αιώνων, λίπος εκ λίπος, Θεόν υπερχοντρών εκ Θεού υπερχοντρού, φαγωθέντα ου ποιηθέντα ου μουσιον το κοτσί, διό τα πάντα εψίσεντο. Τον δι ημάς τους δουλαπανθρώπους και δια την ημετέρα σωτηρία κατεληθόντα εκ των σφαγίων και σαρκωθέντα εκ μουσακά Αγίου της Μαρίας της παγωτού Παρφένου και ενανθρωπίσονται, εντάξει αυτό δεν παίζει, διετίθετα τε υπερημεών υπερπολίου του Πιλάτου και παθόντα και σουφλιστέντα και γονεψέντα την τρίτη ημέρα κατά τα σγραφάς του Τσελεμεντέ και ανελθόντα εις τους ταβερνούς και καθεζόμενος στο τραπέζι εκ δεξιό του Πατρός και πάλι ερχόμενον με τα δόξη κρίνει αδυνάτους και χοντρούς που της Παμφαγίας ουκ εστί τέλος και εις το πνεύμα το φάγιον το Κύριο πιάτο το ζωμοποιών το εκ του Πατρός εκρεβωμένον το συμπαθάτες και σως συμπροσκυνούμενον και συμπουσιασμένον το λάλησαν δια των κρεοπολών. Εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Ταβέρνα ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεση βαρίστομαχιάς, προσδοκώ Ανάσταση αρνιών για να τα ξαναφάμω και ζωή του μέλλοντος γεύματος αρνήν. Έλα, πληρώθηκα. Όχι ακόμα, σε λίγο. Τα πάρω εγώ για σένα. Θα βρούμε μετά. Δοξάστε ακόμη Μαξάιντερ. Τελευταία φορά που τον βλέπετε σήμερα.